Απόδοση στα ελληνικά, Κορτοβάν Μουτζαχεντίν. Σαν ατσάλινο τείχος που ανοίγει στο όρμα, οι κουταμάρος ετοιμάζονται για ντου. Με ηγέτη δοξασμένο το φελέκι, το Γιάννη ξεχυνόμαστε από την Τζαμαδού. Με ηγέτη δοξασμένο το φελέκι, το Γιάννη ξεχυνόμαστε από την Τζαμαδού. Δίχως γλώτσε δακρυγόνα, μόνο κράνη και πανούκια και ψυχή, την ψυχή του τροψισμού. Με καθοδήγηση λαμπρή του αρχηγού μας του Γιάννη Σκαϊμπάμ, η φούσκα του ρεφορμισμού. Με καθοδήγηση λαμπρή του αρχηγού μας του Γιάννη Σκαϊμπάμ, η φούσκα του ρεφορμισμού. Να ο ηγέτης μας γελάει και σαν θύελα ορμάει, να σαρώσει και τον οπορτουνισμό. Και μια φωνή ατυχή απ' την Ομόνια ως εδώ. Συχαμένοι, φέρτε τώρα το πανό. Και μια φωνή ατυχή απ' την Ομόνια ως εδώ. Συχαμένοι, φέρτε τώρα τα πανό. Και όταν μετερίζει τη σημαία κυματίζει, βαμμένη με το αίμα του εχθρού. Ο Φελέκης 2 αιώνες, πρωτοπόρος τους αγώνες και μνημείος εκεί μες στην Τζαμαδού. Ο Φελέκης 3 αιώνες,